Ο Θεός ως η απόλυτος αυτοαγάπη. Ο Θεός δεν έχει σχετική αγάπη. Η αυτούσιος αυτοαγάπη είναι Αυτός. Και ως Θεούτος αυτοαγάπη αποφάσισε να κατασκευάσει κόσμο, χτίσει, για να μεταδώσει από τα δώρα της αγαθότητός του. Και λοιπόν βρίσκομαι εδώ ένα μυστήριο μεγάλο. Είπε και γεννήθησα, ελετήρατο και εκτίσισα. Κατά ένα προστοκτικό θεοπροπή τρόπον κατασκεύασε τη χτίση. Ασύλληπτο. Και μετά, αφού κατασκεύασε, όπως προνόησε τη χτίση που έγινε αυτομάτως όπως ήθελε, μετά βλέπουμε μια δεύτερη ενέργεια που είναι και ακριβώς ο στόχος και ο σκοπός μας. Εφύτεψε κατά Ανατολάς, λέει, παράδεισο. Και εκεί επήρε χώμα από την γη, κατασκεύασε τροποντινά τον Ανδριάντα, του ενεφύσισε, δημιουργήσε την ψυχή, τον ψυχικό κόσμο και την λογικότητα του. Και τόσο να χάρη ο Θεός για αυτό το θρίαμβο της αγάπης και της επιτυχίας του, ούτως ώστε ομολόγησε σε πληθυντικό αριθμό να γίνει γνωστό το τριαδικό της θεότητος που τότε ήταν άγνωστο. Και λέει, τώρα σήμερα επιήσαμεν άνθρωπον κατοικόρα η μετέρα και ομοίωση. Αυτό είναι ασύλληπτο. Δεν θα ερμηνευτεί ποτέ ούτε στο παρόν ούτε στην αιωνιότητα. Κατασκευάζει ο Θεός ένα αντίτυπο του πρωτόπου, του προτύπου. Κατασκευάζει μια ιδιότητα της προσωπικότητός του. Που ο άνθρωπος είναι χωρητικός όλων των θείων ιδιωτήτων. Εκτός του είναι κατά φύση Θεός. Όλα τα άλλα δύναται ως εικόνα και ομοίωση του Θεού. Εκεί του έδωσε το σκοπό του να ξέρει, να καταλάβει, όπως είπα στην αρχή, είναι διπλούς ο τρόπος της κατασκευής. Ο ένας είναι η δημιουργική μορφή και η δευτέρα είναι η συνεκτική. Η δημιουργική είναι αυτή που κατασκεύασε, στο είναι το σύμπαν. Αλλά αυτό το σύμπαν, άμα τη διαπλάση του, στέκεται δια της συνεκτικής δυνάμεως. Δηλαδή δεν μπορεί τίποτε να σταθεί και να υπάρξει παρόν που δημιουργήθηκαν εάν μη συνεκτική δύναμη. Η θεία απόρρεια της προνοίας τα κρατάει στην ισορροπία. Αυτό είναι η συνοχή. Δημιουργικά μας κατασκεύασε και συνεκτικά μας κρατεί. Όμως αυτή η συνεκτική δεν είναι δύναμη. Θέλει να αξιολογηθεί από τον άνθρωπο. Γι' αυτό λοιπόν ο ίδιος ο Θεός του έδωσε εντολές για να το ξυπνήσει, να καταλάβει. Μην ξεχνάς, αν και σε κατασκεύασε τέτοιον σαν τον εαυτό μου, να ξέρεις ότι αν δεν εξαρτάσαι από μένα δεν μπορεί να σταθείς. Τίποτα δεν μπορεί άμα τη δημιουργικότητα του να σταθεί εάν μη συνεκτική δύναμη το κρατάει στην ισορροπία. Γι' αυτό του έδωσε εντολές και του είπε να ξέρει ότι εξαρτάται από τον Θεό. Είναι υπήκοος. Και του είπε από το ξύλο του υγιεινός και καλών και πονηρών να μην φάτε, διότι αν από αυτό φάτε θα πεθάνετε. Ο διάβολος τους πλάνεσε με τον τρόπο που αυτός καταστράφει. Ο τρόπος που καταστράφει ο διάβολος ως αρχάγγελος μεγάλος
είναι διότι αποστάτησε και σκέφτηκε να γίνει μόνος του Θεός. Ο αυταρχισμός, ο αναρχισμός, αυτό εφύτεψε και στον Αδάμ. Τον έπεισε, μην ακούς, μπορείτε να γίνετε και μόνοι σας θείοι. Και έτσι έκοψε τη συνεκτική δύναμη ο Αδάμ. Μπορούσε και μόνος του, όπως το δίδαξε ο διάβολος. Μετά παραλέβε και γεύθην από του ξύλου της ζωής. Και αυτομάτως απεσύρθη η Θεία Χάρις. Και ο άνθρωπος έγινε πλέον θεϊκός και ευθαρτός και κατά ανάγκη εξόριστος. Τότε δημιουργήθηκε η φθορά, ο θάνατος και η περιπέτεια στην φύση. Και τότε φυσικά εξορίστηκε από εκεί. Ο Αδάμ στον τόπο της εξορίας και της καταδίκης, διότι αφού δεν πειθάρχησε στον Θεό και πίστεψε ότι μπορεί μόνος του να είναι Θεός. Και αυτή είναι η αθλιότηση που σήμερα τριγούμε. Η πανάπειρος όμως παναγάπη του Θεού, που είναι η βάση της αιτίας της κατασκευής των πάντων, αν και υβρίστην και περιφρονήθην και παρικούστην από μέρους μας, παρέμενε η πατρική του ιδιώτης και αγάπη στη θέση, και αντί να τον πετάξει να κάνει ό,τι κάνουμε εμείς, να πάρει μια άλλη χούφτα χώμα, να της φυσήσει πάλι, να κάνει ένα καινούριο και να πετάξει αυτόν. Δεν κάνει έτσι, διότι δεν περιέχεται στην πατρική του ιδιότητα, αλλά συγκαταβαίνει ο ίδιος, όπως ιδιοχείρος τον κατεσκεύασε. Όταν αυτός αποστάτησε και κατά ανάγκη εξορίστηκε, αποφασίσει η πατρική του στοργή και παναγάπη να έρθει ο ίδιος υποστατικά, οντολογικά, πρακτικά και να ανασκευάσει αυτό το οποίο αρχικά κατασκεύασε, όπως είπα, ιδιοχείρος. Σήμερα ακριβώς είναι η εορτή που μας αναφέρει η Εκκλησία μας αυτό το μυστήριο. Αφού τόσες βέβαια ήταν τέτοια, δεν μπορούσε κανείς να την επαναρθάσει. Έπρεπε να βρεθεί κάτι στοιχείο που να έχει τέτοια ικανότητα, ούτως ώστε και τη δύναμη του διαβόλου να δαμάσει και τον άνθρωπο να τον επαναφέρει στην ισορροπία, να θυμηθεί ποιος είναι, τι χρεωστάει και ποιο είναι το καθήκον του. Λοιπόν, έπρεπε λοιπόν ο ίδιος να το κάνει αυτό. Γι' αυτό συγκαταβαίνει, έρχεται και φοράει την ανθρωπίνη φύση. Μένοντας Θεός καθώς είναι, εφόρησε και την ανθρωπίνη φύση. Και έγινε θεάνθρωπος. Απέκτησε δύο φύσεις, ενωμένες ασυγχύτως. Είναι Θεός ο ίδιος όπως είναι. Είναι όμως ταυτόχρονα τώρα και άνθρωπος. Είναι θεάνθρωπος. Λοιπόν, τούτο τι είναι? Αυτή την πεπτωκία φύση την ανθρωπίνη που την κατέστρεψε ο ίδιος ο άνθρωπος. Έρχεται ο ίδιος ιδιοχείρος, όπως κατασκεύασε τον άνθρωπο αρχικά, έρχεται ιδιοχείρος, γίνεται άνθρωπος ο ίδιος, και έτσι να πληρώσει το τίμημα της ενοχής του ανθρώπου και να το διδάξει τον τρόπο της υγείας και της επιστροφής. Μυστήρια μυστηρίων. Η ιδιότης της πτώσεως ήταν αυταρχισμός και φιλαυτία. Αυταρχισμός και φιλιδονία. Αυτά ήταν τα ένεργα που έκαναν την πτώση. Έπρεπε λοιπόν αυτά τώρα